Ετεροντροπή TV. Όλα όσα ακούσαμε και είδαμε αυτή τη βδομάδα που μας κάνανε να νιώσουμε κάπως άβολα. Σαν να ψέλνω ακούω. Καλησπέρα σε όλους και καλώς ήρθατε σε ακόμα μία ετεροντροπή και νομίζω πως σε αυτό το σημείο θα πω αυτό που γελάω πάντα όταν κάποιος λέει, αλλά πρέπει να το πω, να καλωσορίσουμε και τους νέους στην παρέα, γιατί θα έχετε παρατηρήσει ότι τα 2-3 προηγούμενα βίντεο που έκανα για τον Epstein πήγαν καλά. Άρα μάζεψα καινούριο κοινό και ελπίζω αυτό το κοινό να μην ενδιαφέρεται μόνο για την υπόθεση του Epstein, γιατί δεν θα ασχολούμαι μόνο με την υπόθεση του Epstein, αλλά να ασχολείται και για τα υπόλοιπα βίντεο που ανεβάζω εδώ στο κανάλι. Και ένα από αυτά τα βίντεο είναι η ετεροντροπή, στην οποία σχολιάζουμε τα όσα συνέβησαν, ας πούμε, την περασμένη εβδομάδα στη χώρα μας ή στον κόσμο και τα οποία μας κάνουν να αισθανόμαστε ετεροντροπή. Όχι μόνο έτσι βέβαια, σχολιάζουμε οτιδήποτε της επικαιρότητας. Σήμερα από πίσω παίζει το Bedazzled, έτσι δεν λέγεται, με τον Brendan Fraser και την Elizabeth Hurley. Πριν ξεκινήσουμε, κάτι που θέλω να σχολιάσω έχει να κάνει με κάποια σχόλια που πήρα στο τελευταίο βίντεο που έκανα για τον Epstein, που μου έλεγαν ότι μυρίστηκες views, μυρίστηκες λεφτά και αποφάσισες να κάνεις και τρίτο περιττό βίντεο. Προσωπικά δεν θεωρώ ότι ήταν περιττό. Εντάξει, τώρα θα το πω και θα πέσει στο πάτωμα, δηλαδή δεν έχει και τόση σημασία το τι σας λέω, σημασία έχει το τι αισθάνομαι και εσείς δεν μπορείτε να ξέρετε το τι αισθάνομαι και ποια είναι τα κίνητρά μου, αλλά όντως δεν το έκανα για τα views, δεν το έκανα για αυτό το λόγο, το έκανα γιατί έκατσα να ασχοληθώ με ένα άλλο βίντεο, γιατί έλεγα ότι δεν θα ανεβάσω πάλι τρίτη φορά, που δεν ήταν η τρίτη, ήταν δεύτερη, αλλά και το πρώτο Epstein άρχισε να ανεβαίνει πιο πολύ αφού είχα ανεβάσει το δεύτερο. Άρχισα να ασχολούμαι με κάποια θέματα της Ελλάδας και ήμουν όλη την ώρα δεν μπορώ. Ήθελα όλη την ώρα να πω κάποια παραπάνω πράγματα, γιατί νιώθω κιόλας ότι όταν βγαίνουν περισσότερα πράγματα ή όταν έχω ξεχάσει κάτι σε ένα βίντεο που έχω κάνει πάνω σε ένα θέμα τόσο μεγάλο όσο είναι η υπόθεση Epstein, ξέρω εγώ, ένιωθα ότι πρέπει να το συμπληρώσω και το νιώθω ακόμα. Τέλος πάντων. Και πάλι δεν έχει και πολύ σημασία τι σας λέω, γιατί εσείς μπορεί να πιστεύετε ότι το κάνω για τα λεφτά, ότι το κάνω για οτιδήποτε. Και το άλλο που θέλω να σχολιάσω είναι ότι είχα ένα σχόλιο που μου έλεγε ότι όποιος άνθρωπος ασχολείται υπερβολικά πολύ με το τι συμβαίνει στον κόσμο, που δεν είναι όμορφα πράγματα, όπως και αυτά που μαθαίνουμε τώρα με την υπόθεση Epstein, είναι καταδικασμένος να είναι μόνιμα μίζερος, να είναι μόνιμα σε κατάθλιψη. Η αλήθεια είναι ότι αν δεν μπορείς να βρεις τρόπο να ξεκολλάς από αυτά, να μπορείς ρε φίλε να κάνεις ένα, όχι zone out, να μπορείς ρε φίλε να κλείνεις στο κεφάλι σου ένα παράθυρο, ας πούμε, που έχει να κάνει με το τι συμβαίνει στον έξω κόσμο και να μπορείς να χαλαρώσεις με τον εαυτό σου, το οποίο φυσικά είναι δύσκολο, γιατί αυτό μπορείς να το κάνεις μόνο αν είσαι τόσο πολύ προνομιούχος που, ξέρω εγώ, πρέπει να είσαι στην κοσμάρα σου, προσωπικά νιώθω. Αλλά τέλος πάντων είναι πολύ σημαντικό να μπορούμε να χαλαρώνουμε, είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε να διαχειριζόμαστε όλες αυτές τις πληροφορίες και με αφορμή αυτό θέλω να ευχαριστήσω το χορηγό του σημερινού βίντεο, τη Highwell, που η Highwell, όπως γνωρίζετε ή αν δεν γνωρίζετε, είναι μια πλατφόρμα online ψυχοθεραπείας που έχει ψυχολόγους με πιστοποίηση και που μπορούν να σε βοηθήσουν με το δικό σου το πρόβλημα. Γιατί να επιλέξεις online ψυχοθεραπεία? Γιατί δεν έχεις χρόνο να πηγαίνεις σε ένα γραφείο. Υπάρχουν αυτοί οι οποίοι λένε ότι προτιμούν την ψυχοθεραπεία διαζώσης και υπάρχουν αυτοί που προτιμούν την ψυχοθεραπεία από το σπίτι τους όταν θα είναι χαλαροί και κάποιοι μπορούν να ανοίγονται περισσότερο από το σπίτι τους. Μην κρίνετε τους άλλους, ο καθένας επιλέγει ό,τι του αρέσει. Αν ωστόσο θέλετε να δοκιμάσετε την ψυχοθεραπεία μέσα από τη Highwell, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τον κωδικό μου Κωνσταντίνα 25 για 25% μειωμένη τιμή στην πρώτη σας συνεδρία ή το πακέτο συνεδριών που θα επιλέξετε. Θα βρείτε όλες τις πληροφορίες και τον κωδικό κάτω στην περιγραφή. Και έχοντας πει αυτά, πάμε να ξεκινήσουμε με τα θέματα που μου έχετε στείλει. Σήμερα δεν έχω να σας πω για σειρές και ταινίες. American Horror Story έχω αρχίσει να βλέπω, παρόλο που το είχα σταματήσει στο παρελθόν. Το The Beauty το ανέφερα. Και πάμε να δούμε τα βίντεο της εβδομάδας, των εβδομάδων, γιατί νομίζω ότι το τελευταίο το ανέβασα πριν 2 εβδομάδες. Μισό. Παρακολουθήσαμε με έκπληξη τόσο το τραγούδι που θα μας εκπροσωπήσει φέτος στο διαγωνισμό της Eurovision, όσο και το συνοδευτικό βίντεο κλιπ. Πρόκειται για μια απαράδεκτη παρουσίαση της Κύπρου, που προσβάλλει και τη χώρα μας, τις παραδόσεις μας και την αισθητική μας. Προωθεί πρότυπα που σε καμία περίπτωση δεν θα έπρεπε να είναι επιλογή του κρατικού μας ραδιοτηλεοπτικού οργανισμού. Πώς είναι δυνατόν και πώς συνδυάζονται οι εκδηλώσεις της Προεδρίας του Συμβουλίου της Ευρώπης στο Λούβρο, στη Στοκχόλμη και αλλού
Η προσπάθεια να δείξουμε στην Ευρώπη την Κύπρο της δημιουργίας και της ποιότητας με την αισθητική που παρουσιάζει αυτό το ταπεινωτικό θέαμα. Πέραν των πιο πάνω, το βίντεο κλιπ περιλαμβάνει και νομιμοποιεί πολύ επικίνδυνες πρακτικές οδικής παραβατικότητας. Τι είναι αυτό, δεν καταλαβαίνω. Μαζευτήκανε κάποιοι άνθρωποι και διαμαρτύρονται για το τραγούδι που στέλνει η Κύπρος στη Eurovision επειδή δεν έχει την αισθητική που τους αρέσει και δείχνει περίεργη οδηγική συμπεριφορά. Πω, αυτό είναι ο ορισμός του δεν έχω με τι να ασχοληθώ. Ίσως έτσι είναι μια χώρα που δεν έχει σοβαρά προβλήματα. Καλά, βέβαια, γιατί εμείς που έχουμε σοβαρά προβλήματα δεν ασχολούμαστε και με τα ανούσια προβλήματα. Εμένα, μπορώ να πω, ειδικά το βίντεο, το τραγούδι έτσι και έτσι. Μου κολλάει, μου έχει κολλήσει δηλαδή τελευταία από τότε που το άκουσα ξυπνάω και το έχω μέσα στο μυαλό μου. Αλλά νομίζω το βίντεο κλιπ ήταν πολύ ωραίο. Μου άρεσε αρκετά. Δεν σχολιάζω καν αυτό με την οδηγική συμπεριφορά. Τη βλέπετε αυτή την κυρία? Δεν είναι τα παιδάκια δίπλα δεξιά και αριστερά. Τι πίνουνε? Κόκκινο χρώμα. Γιατί? Πώς το συνδέεται με την πολιτική σκηνή? Εγώ. Μα αναφέρονται και Έλληνες πολιτικοί μέσα. Στη λίστα Epstein αναφέρεται και ένα ζευγάρι από την Πάτμο πλούσιων Ελλήνων με έμεση σχέση με την πολιτική. Καλά, κόβεται το βίντεο. Ωστόσο, είναι από American Horror Story, καλή ώρα. Δεν το ήξερα γιατί νομίζω έχω δει μέχρι τη τέτοια. Δεν έχω δει τη σεζόν με τη Lady Gaga. Πείτε μου αν αξίζει ή να προχωρήσω σε επόμενη. Νομίζω αργότερα παίζει και η Kardashian και... Τέλος πάντων, δεν κατάλαβα ποτέ. Το είδα να παίζει και δεν το κατάλαβα. Δεν κατάλαβα για ποιο λόγο επέλεξε να δείξει αυτή τη φωτογραφία. Το έχει δικαιολογήσει κάπως. Είπε κιόλας ότι η φωτογραφία ήταν από τα αρχεία. Η Λατινοπούλου τον έκραξε, λέει. Τον είπε επικίνδυνο και μπάρμπα ξερόλα. Δεν έχει απαντήσει, λέει. Σε μεταγενέστερη ανάρτησή του απέφυγε οποιαδήποτε αναφορά στη συγκεκριμένη φωτογραφία, μετατοπίζοντας τη συζήτηση αλλού. Εντάξει, εγώ, καλά, μ' αρέσει που από πίσω έχει τέτοια strobing light, ξέρω εγώ, ενώ μου είπατε κάποια έτσι σας ενοχλεί. Μην τα κοιτάτε. Τι ήθελα να πω. Πιστεύω ότι το έκανε λίγο επίτηδες. Εκτός κι αν ήθελε να σου πει ότι, κοίτα, το Hollywood δείχνει πράγματα που βέβαια στα αρχαία Epstein δεν έχουμε δει κάτι που να σχετίζεται με αίμα. Τέλος πάντων, μην εισπερασπίζομαι τώρα τους χειρότερους. Απλά δεν το καταλαβαίνω. Δεν το καταλαβαίνω. Εντάξει, γελάμε και εγώ έχω ανάγκη να πιστέψω ότι το έκανε επίτηδες για να συζητηθεί και ξέρετε ότι και οι πολιτικοί κυνηγάνε λίγο αυτού του είδους την προσοχή. Αλλά όταν ένας πολιτικός, ένα μέλος της Βουλής σου κάνει παραπληροφόρηση με αυτόν τον τρόπο μπροστά στα μούτρα σου, είναι λίγο επικίνδυνο, γιατί σκεφτείτε ότι ένα κομμάτι του πληθυσμού θα το είδε και θα θεώρησε ότι η Lady Gaga είναι μέσα σε αυτό και έβαλε παιδάκια να πίνουν αίμα. Δηλαδή είναι λίγο κάπως. Είναι παραπληροφόρηση, fake news, πώς το λένε. Δεν μ' αρέσουν τα μαλλιά μου. Δεν μ' αρέσουν καθόλου τα μαλλιά μου. Και δεν θέλω, εντωμεταξύ, εγώ θέλω να τα μακρύνω, δεν με ενδιαφέρει καθόλου το μήκος, το σχήμα και αυτά. Δεν μπορώ όταν τα βλέπω να κάθονται έτσι και να μην έχουν αυτό το lightness. Υπάρχει η λέξη lightness. Πολύ μου αρέσουν οι ετεροντροπές, γιατί μπορώ να λέω ό,τι μου έρχεται στο κεφάλι και να μην προσπαθώ να είμαι to the point. Λοιπόν, αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, το είδα χτες και θέλω οπωσδήποτε να το σχολιάσω. Το ChatGPT, λέει, βάζει διαφημίσεις. Από τη μια θα μου πεις, εντάξει, έχουμε συνηθίσει πια, οι διαφημίσεις είναι παντού. Αλλά το ChatGPT είναι ένα εργαλείο που το χρησιμοποιούμε να του λέμε τις βαθύτερες μας σκέψεις, να του λέμε τα προβλήματα υγείας μας. Εγώ το χρησιμοποιώ για προβλήματα υγείας και δεν είμαι καθόλου περήφανη γι' αυτό, αλλά επειδή έχω πολύ έντονο το άγχος της υγείας και πάρα πολύ έντονη τη μικροβιοφοβία, το ρωτάω κάποια έτσι πράγματα του στυλ, άμα μαγειρεύω και βάζω στο τηγάνι τα κοτόπουλα με ένα πυρούνι, τα ομά, και μετά τα βγάζω με το ίδιο πυρούνι, δεν έχει μικρόβια? Τέτοια πράγματα τα ρωτάω, γιατί θέλω απαντήσεις, πώς το λένε, φυσική είναι αυτό. Φυσική είναι. Τέλος πάντων. Οπότε νομίζω ότι οι περισσότεροι εδώ μέσα, αυτή τη στιγμή που βλέπουν αυτό το βίντεο, παίζει να έχουν χρησιμοποιήσει το ChatGPT για να ψάξουν πολύ, για να συζητήσουν ή να μάθουν πράγματα που έχουν να κάνουν με
ανησυχίες τους, με πολύ προσωπικά θέματα τέλος πάντων. Και σκεφτείτε ότι αυτές οι διαφημίσεις που θα βγαίνουν θα είναι προσωποποιημένες, γιατί όλες οι διαφημίσεις σήμερα είναι προσωποποιημένες. Ας μου απαντήσει κάποιος σε αυτό, γιατί αυτό δεν το έχω καταλάβει. Όταν, ας πούμε, παίζεις ένα παιχνίδι στο κινητό και σου βγάζει αυτό στην αρχή το consent, που δεν σε ρωτάει άμα επιτρέπεις να έχει διαφημίσεις, γιατί διαφημίσεις έχει πάντα. Σε ρωτάει άμα επιτρέπεις να σου βγάζει προσωποποιημένες διαφημίσεις. Όντως, άμα πατήσεις όχι, θα σου βγάζει άκυρες εντελώς. Θα σου βγάζει, ξέρω εγώ, από άλλη χώρα. Αλλά δεν νομίζω ότι αυτό είναι επιλογή παντού και πάντα. Νομίζω ότι μόνο στα παιχνίδια το έχω παρατηρήσει. Τώρα με ρωτάει αυτό. Τέλος πάντων, νομίζω ότι το αποτέλεσμα όλου αυτού θα είναι μια ζωή σαν το Black Mirror, σαν το επεισόδιο που η Rashida Jones ήταν άρρωστη και της βάλανε ένα πράγμα μέσα στον εγκέφαλο με το οποίο μπόρεσε να συνεχίσει να ζει, γιατί τέλος πάντων είχε ένα ατύχημα, και το οποίο ήταν, νομίζω, οικονομικότερο, απλά είχε διαφημίσεις. Και έτσι ξαφνικά άρχιζε και σταματούσε και έλεγε έχεις δοκιμάσει αυτό τύπου Κωνσταντίνου Κελένης, Φρουτέξ κλπ. Δεν πιστεύω ότι είμαστε και πάρα πολύ μακριά από αυτό. Νομίζω αυτό το άρθρο που το βλέπω στο New York Times το έχει γράψει άτομο το οποίο εργαζόταν στην OpenAI. Ναι, λέει, παραιτήθηκε 2 χρόνια αφού ήταν ερευνήτρια πάνω στα AI μοντέλα. Και εκφράζει τέλος πάντων τις ανησυχίες της. Όταν τα άτομα τα οποία έχουν εργαστεί πάνω σε όλα αυτά εκφράζουν φόβους και ανασφάλειες, νομίζω ότι πρέπει λίγο να μας ταρακουνήσει. Τουλάχιστον σε έχω δει να μιλάς, στην ουσία φαίνεται ότι υπερασπίζεσαι κάποιον άλλον. Έτσι νιώθω κάθε φορά. Και μάλιστα τις περισσότερες φορές, Γιάννη, δημιουργείται η λάθος εντύπωση ότι είμαι υπέρ κάποιων θέσεων. Εγώ δεν είμαι υπέρ ούτε της woke ατζέντας, ούτε των αμβλών. Είμαι υπέρ του δικαιώματος μιας γυναίκας να αποφασίζει μόνη της για το σώμα της και το δικαιώματος ενός ανθρώπου που δεν ενοχλεί κανέναν άλλον και είναι ενήλικος και έχει τη συγκατάθεσή του να κάνει αυτό που τον εκφράζει αν είναι ευτυχισμένος. Εκεί μπερδεύεται λίγο ο κόσμος. Καταλαβαίνω, ωστόσο, τι λέει. Λέει δεν θα πω τώρα το λογικό, γιατί και πάλι είπαμε ότι είναι ένα θέμα, και δεν θέλω πάλι να κάνουμε ανάλυση, αλλά είπαμε ότι είναι ένα θέμα στο οποίο και οι επιστήμονες οι οποίοι στηρίζονται στη λογική διαφωνούν, άρα δεν μπορώ να πω ότι είναι το λογικό, αλλά είναι το πιο, πώς να το πω, το να δέχεσαι να υπάρχει το δικαίωμα και να μπορεί τελικά να αποφασίσει ένα άτομο ότι θέλει να διακόψει μια κοίηση, π.χ. για τους προσωπικούς της λόγους ή για λόγους υγείας κλπ. Δεν έχει καμία σχέση με το πότε πιστεύεις εσύ ότι ξεκινάει η ζωή ή ότι τέλος πάντων θα εξελιχθεί σε ζωή. Δηλαδή και αυτό δέχομαι, ότι κάποιος μπορεί να λέει ότι εμένα δεν μου αρέσει αυτή η σκέψη του ότι σταματάς κάτι από το να εξελιχθεί σε άνθρωπο. Αυτό είναι άλλο από το να πιστεύεις ότι είναι δολοφονία. Βλέπω σχόλια που λένε ότι άλλα έλεγε προηγουμένως, γιατί θυμάμαι και εγώ ότι είχε παίξει πολύ μια δήλωσή του που έλεγε κάτι για το έμβριο, ότι αν μπορούσε να ζήσει έξω από το σώμα, τότε θα το είχε φροντίσει αυτό η φύση. Παρόλα αυτά, έχουμε πάντα στο μυαλό μας ότι μία τάκα που θα υποθεί, ας πούμε, σε μία συνέντευξη ή σε μια γενικότερη συζήτηση, μπορεί να απομονωθεί και να παίξει και να βγάζει ο κόσμος συμπεράσματα, ενώ για να καταλάβεις την ολόκληρη θέση αυτού που τη λέει, πρέπει να παρακολουθήσεις όλη την συζήτηση. Τέλος πάντων, δεν θα ασχοληθούμε πάλι με αυτό. Αυτό είναι τέλειο. Δεν ξέρω αν είναι αληθινό το original post και καλά, αλλά είναι, υποτίθεται, εδώ ένα σχόλιο που έχει γίνει πάνω σε ένα post που λέει κάποιο άτομο: μια μέρα θα αγοράζεις groceries, πώς το λένε, πράγματα από το σούπερ μάρκετ για να μαγειρέψεις φαγητό σε ένα μικρό διαμερισματάκι που σου αρέσει. Ότι και καλά ρομαντικοποιεί την ιδέα του να μένεις σε ένα μικρό σπιτάκι και να μαγειρεύεις για τον εαυτό σου, και υποτίθεται ότι όλο αυτό τονίζει την άθλια κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε σήμερα, που ακόμα και κάτι τόσο απλό, κάτι τόσο βασικό, μια βασική ανάγκη, παρουσιάζεται σαν όνειρο και στόχος. Εν τω μεταξύ είναι στα αγγλικά όλο αυτό, άρα είναι πολύ πιθανό να είναι αμερικάνικο, και φανταστείτε λοιπόν ότι ακόμα και χώρες που δεν έχουν τόσο έντονο το πρόβλημα που έχουμε εμείς, ρομαντικοποιούν το bare minimum. Εγώ γενικά είμαι της άποψης ότι το να ρομαντικοποιείς την καθημερινότητά σου και τη μαγειρική και το να είσαι, ας πούμε, με το σύντροφό σου, με τη σύντροφό σου, το σκύλο σας, το παιδί σας, και να έχετε έτσι στιγμούλες. Προσωπικά λατρεύω την κουζίνα τόσο πολύ,
Οπότε σκέφτομαι ότι το ρομαντικοποιείς αυτό είναι ωραίο. Επίσης, εγώ ρομαντικοποιώ αρκετά το σούπερ μάρκετ. Μου αρέσει πάρα πολύ το σούπερ μάρκετ και μου αρέσει πάρα πολύ η ιδέα του να ψωνίζω, ας πούμε, κιμά και μαϊντανό, ντομάτες, μακαρόνια για να φτιάξω έτσι τέτοια φαγητούλια. Και δεν θεωρώ κακό να βάζεις στόχο το να χαίρεσαι με αυτό το πολύ απλό πράγμα όπως είναι το να μαγειρεύεις στο σπίτι σου. Εγώ έχω πρόβλημα με το small apartment, αλλά σε κάποιους ανθρώπους αρέσουν τα small apartments. Εγώ δεν είμαι από αυτά τα άτομα. Εγώ θα ήθελα να έχω ένα σπίτι που να είναι γήπεδο μέσα. Και να είναι και όλο άδειο και άσπρο. Δεν ξέρω γιατί περνάω μια φασούλα που όντως θα μου άρεσε ένα σπίτι το οποίο θα ήταν όλο άδειο. Θα είχε, ξέρω εγώ, υπεράνετο καναπέ, υπεράνετο, αλλά όχι πραγματάκια από εδώ και από εκεί. Είπε, ξέρω εγώ, και έχει από πίσω της πράσινο, ροζ φως, ο ορισμός του maximal. Τέλος πάντων, καλά, η ταινία που έχω βάλει βλέπω ότι έχει πολύ έντονες εναλλαγές σκηνών. Παίζει να σας έχει κουράσει. Τι θα κάνω, κάτσε πιο εδώ. Σήμερα είναι από αυτές τις μέρες που νιώθω ότι μιλάω και δεν λέω τίποτα. Και αυτό μου στείλατε. Να έχω γεννηθεί σε ένα καλύτερο κόσμο. Όχι, δεν μ' αρέσει αυτός ο κόσμος. Μπορεί να μην το έχω πει ποτέ αυτό, αλλά όχι, δεν τον θέλω αυτόν τον κόσμο. Ήλπιζα να έχω γεννηθεί σε ένα καλύτερο κόσμο. Σε έναν κόσμο χωρίς κακούς ανθρώπους. Δεν καταλαβαίνω τι έγινε. Παρ' όλα αυτά είδα ότι έπαιζε, ξέρω εγώ, σε εκπομπές. Σχολίαζαν σε εκπομπές το τι έκλαιγε. Εντάξει, εγώ δεν είμαι ένας άνθρωπος που, το ξέρετε αυτό, που μπορώ να συγκινηθώ ή να νιώσω πράγματα με το να βλέπω κάποιον να κλαίει ξέροντας ότι έχει πιάσει το κινητό του και τραβάει τον εαυτό του, γιατί πάντα σου μπαίνει στο μυαλό του ότι χρειάζεται αυτού του είδους την στήριξη, να το πω, τη συμπόνια του κόσμου, την προσοχή. Παρ' όλα αυτά, και μόνο το να το χρειάζεσαι αυτό το πράγμα, δηλαδή και μόνο ένας άνθρωπος να θέλει να δείξει στον κόσμο ότι κλαίει για να τον λυπηθούν, είναι ένα cry for help, είναι μια προσπάθεια να πεις ότι δώσ' τον προσοχή γιατί υποφέρω. Οπότε δεν ξέρω, άμα τον βρίζουνε, δεν το βρίσκω σωστό. Γενικά αυτός ο άνθρωπος, ενώ ξαναλέω δεν τον έχω παρακολουθήσει, από ό,τι έχω καταλάβει, δεν τον έχω παρακολουθήσει ιδιαίτερα, από ό,τι έχω καταλάβει ξεκίνησε και έτσι έστησε όλο το brand του με το να δείχνει μέλισσες και τη ζωή στη φύση, το οποίο ήταν ωραίο. Τώρα πώς έγινε τόσο πολύ viral, τόσο πολύ, δεν ξέρω, δεν έχω πάρα πολλές πληροφορίες για αυτή την ιστορία, δεν ξέρω καν γιατί κλαίει. Καλά, βλέπω εδώ πέρα ότι έχω κρατήσει ένα post που μου έβγαλε από το πρώτο θέμα, που λέει «Άνδρας έχασε τις αισθήσεις του και έπεσε στις ράγες του μετρό στους αμπελόκηπους». Και έχει έτσι εδώ, φάτσα κάρτα, τη φωτογραφία. Έχει τη φωτογραφία του ανθρώπου που έχει πέσει. Και μέσα σε φάση, τι φάση. Ένιωσε αδιαθεσία και έπεσε. Ρε παιδιά, γιατί δεν βάζουνε, πώς τα λένε αυτά, γιατί δεν βάζουνε μπάρες. Μα πού έβλεπα ότι, ή που έχει, ας πούμε, όχι γυαλί, πλαστικό, σαν διαχωριστικό. Αφού πέφτουν συνέχεια άνθρωποι και πέφτουν και για άλλους λόγους, γιατί δεν κάνουν κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω, λέω κάτι παράλογο. Με μένα μου φαίνεται σαν μια πολύ φυσιολογική ερώτηση. Τέλος πάντων, αυτό που θέλω να σχολιάσω είναι ότι γιατί έχουν βάλει τη φωτογραφία ενός ανθρώπου σε μια ευάλωτη στιγμή και την έχουν βάλει έτσι, φαίνεται ποιος είναι. Γιατί? Δεν είναι αυτό τον ήμουνα σαν τσό. Βάλ' το μες στο στόμα. Δεν έχω άλλο χρόνο να το χάσω. Έλα εδώ. Κιζόμαι, θα σου αρέσει ο έλεγχος μου. Οκ, καταλαβαίνω ότι είναι χιουμοριστικό. Απλά κάτι το οποίο σκέφτομαι συχνά. Σήμερα χρησιμοποιώ πολύ τα χέρια μου. Κάτι το οποίο σκέφτομαι συχνά είναι ότι μέχρι πού φτάνεις για να κοροϊδέψεις κάτι. Γιατί εγώ νιώθω ότι έβαλα τα όρια στον εαυτό μου. Γιατί, ας πούμε, το να κάνω βιντεάκια και να παριστάνω μια μπαζόλα που λέει, η αγαπημένη μου λέξη και η αγαπημένη σας λέξη πλέον, που λέει, ας πούμε, οι φτωχοί είναι πρόβλημα και με ενοχλούν και εξαφανίστε τους όλους και τέτοια, όπως λέγανε στον Epstein. Δεν έχει και πολύ νόημα.
το να παίζω την χαζή και τελικά να καταλήγω σε κάτι, σε ένα point που θα κάνει τον άλλο να συνειδητοποιήσει ότι δεν είμαι χαζή, όχι ότι το συνειδητοποιούν, γιατί πάρα πολλοί δεν μένουν να κάνουν μέχρι το τέλος. Και το ξέρετε κιόλας, γιατί ανεβάζω τα σχόλια. Βλέπω τρίχες. Ανεβάζω τα σχόλια στο Instagram. Αν ωστόσο, ας πούμε, αποφασίσεις να κοροϊδέψεις τους trappers με το να γίνεις ο ίδιος trapper και να βγάζεις τραγούδια, τα οποία είναι σε γενικές γραμμές πολύ παρόμοια με τα κανονικά τραγούδια. Τι κάνεις? Πώς είναι τρόλ? Πρέπει ο άλλος να μπορεί να καταλάβει ότι είναι τρόλ. Εν τω μεταξύ παίζει να τα λέω όλα αυτά και ο άνθρωπος να είναι κανονικός artist, ξέρω εγώ. Να πούμε και ότι ο μισθός πήγε 1516. Να πούμε ότι σε αυτή τη χώρα είναι ο υψηλότερος μισθός από το 2003. Να πούμε ότι τα 1500 έχουμε φτάσει στην κατάσταση που δεν φτάνουν. Ποια είναι η απάντηση σε αυτό που λέτε? Η απάντηση δική μας στην ακρίβεια είναι η μείωση της φορολογίας, άρα η αύξηση του διαθέσιμου εισοδήματος, η αύξηση των μισθών. Αυτό είναι η θέση δική μας. Άρα ο τρόπος μας να ανταπεξέλθουμε με τον μισθό που δεν φτάνει είναι να χαρούμε για την αύξηση των μισθών. Αυτό λέει. Τι να την κάνουμε την αύξηση των μισθών, ας πούμε, από τη στιγμή που όλα έχουν ακριβήνει μαζί? Ενώ τι νόημα έχει? Θα μου πεις, προφανώς αυτό θα χρησιμοποιούσαν αυτοί σαν επιχείρημα και προφανώς χρησιμοποιούν και σαν επιχείρημα ότι είναι ο μέσος μισθός, λες και έχει καμία σημασία το να υπολογίσουμε το μέσο μισθό όταν υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που ζουν με τον κατώτατο. Ναι, και ήταν και ένα άλλο το οποίο είχε συμβεί, μια άλλη φοβερή ατάκα, είχε συμβεί αρκετά πριν, δηλαδή παίζει να είχε συμβεί τις 2 εβδομάδες πριν. Ξέχασα να μιλάω. Το οποίο επιστρέφεται. Όχι, πληρώνω εγώ 400 ευρώ στοιχείο για να πάω να είμαι δάσκαλος. Ναι, είναι 400 ευρώ το ενίκιο, θα σου επιστρέψει λοιπόν, 800. 400 ευρώ λοιπόν και μου πόσο παίρνω το χρόνο εγώ? 8 ή 12, πώς θα ζήσω? Πώς θα αγοράσω ένα παντελόνι? Το τζάμπα πέθανε και έχει πεθάνει χρόνια τώρα. Το τζάμπα δεν υπάρχει και όλοι θέλαμε το τζάμπα. Δεν μιλάμε για τζάμπα. Εδώ μιλάμε να μπορεί άλλος και ποιος θα το πληρώσει? Και ποιος θα το πληρώσει? Τι είναι η συγκεκριμένη? Βουλευτής Αχαΐας της Νέας Δημοκρατίας. Μα τι θα ήταν? Και πρώην υπουργός και νυν βουλευτής. Γιατί να απαντήσεις κάτι τέτοιο? Δηλαδή, ειλικρινά μερικές φορές αισθάνομαι ότι κάποια από αυτά τα άτομα, υπουργοί, βουλευτές, whatever, κυρίως Νέα Δημοκρατία, αλλά όχι αποκλειστικά, βλέπουν τον κόσμο σαν αντιπάλους τους. Τους βλέπουν σαν εχθρούς τους. Και μπορεί, δεν ξέρω, να τους βλέπουν έτσι επειδή υπάρχει ένα μαζικό, πώς να το πω τώρα, κράξιμο απέναντι στη Νέα Δημοκρατία. Αλλά είναι δυνατόν ο υπουργός, βουλευτής τέλος πάντων, να βγαίνει και να λέει το τζάμπα πέθανε? Δεν ξέρω, τσακώνεται με κάποιο παιδί ή κάτι. Πληροφορίες ότι ο σκηνοθέτης Κρίστοφερ Νόλαντ έχει επιλέξει μία μαύρη ηθοποιό για να παίξει τον ρόλο της ωραίας Ελένης στην ταινία Οδύσσια που ετοιμάζει, προκαλεί σφοδρές αντιδράσεις. Μεταξύ των επικριτών του είναι και ο Elon Musk. Μετά τη διαρροή ότι ο Κρίστοφερ Νόλαν επέλεξε για το ρόλο της ωραίας Ελένης στη νέα του ταινία Οδύσσια τη μαύρη ηθοποιό Λουπίτα Νιόγκο, κάτι που όμως δεν έχει ανακοινωθεί επίσημα. Καλά, τώρα εντάξει, αυτό το θέμα είναι βούτυρο στο ψωμί και της μίας πλευράς και της άλλης. Από τη μία έχεις εκείνους που είναι έτσι απέσουν για να πούνε ότι ναι, δεν γίνεται να βάζεις μια μαύρη woke και τέτοια, και μετά είναι οι άλλοι που λένε όχι, θα βάλουμε ό,τι θέλουμε γιατί δεν είναι πραγματικό πρόσωπο, και τους βλέπω και τις δύο πλευρές και γελάω. Εν τω μεταξύ δεν ήξερα καν ότι δεν έχει ανακοινωθεί επίσημα. Άρα πώς έχει βγει αυτό το συμπέρασμα? Απλά μάθαμε ότι παίζει στην ταινία, άρα θεωρούμε ότι είναι. Είδα και κάτι εικόνες που μάλλον είναι AI. Δεν ξέρω. Εγώ τι έχω να πω? Έχω να πω ότι είναι πραγματικό πρόσωπο. Όχι. Άρα ξεκινάμε από εκεί, ότι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Όμως κάτι το οποίο προκαλεί πάντα αντιδράσεις του κόσμου είναι όταν υπάρχει, ας πούμε, ένα γραπτό, υπάρχει μια περιγραφή ενός ατόμου και μετά όταν μεταφέρεται στην οθόνη το αλλάζουν, και όχι την εθνικότητα. Μερικές φορές απλά και μόνο το χρώμα μαλλιών μπορεί να ενοχλεί τον κόσμο, γιατί είχε φανταστεί, ας πούμε, το χαρακτήρα κάπως αλλιώς και συνήθως τον φαντάζονται το χαρακτήρα με βάση την περιγραφή του συγγραφέα, έτσι. Νομίζω ακόμα και στην ταινία που παίζει η Blake Lively την είχαν κάνει λίγο διαφορετική από αυτό που είχε περιγράψει η συγγραφέας, και αυτό ενοχλούσε τον κόσμο. Από τη στιγμή λοιπόν που η ωραία Ελένη περιγράφεται ως ανοιχτόχρωμη,
νομίζω ότι είναι λογικό ότι σε κάποιους, δεν μιλάω τώρα για τους ρατσιστές, σε κάποιους θα φαίνεται λίγο περίεργο το ότι έχουν επιλέξει μια ηθοποιό με πολύ σκούρο δέρμα. Ξαναλέω, αν ισχύει αυτό. Τώρα το άλλο που λαμβάνουμε υπόψη είναι ότι, εντάξει, είναι ποτέ πιθανό μια Ελληνίδα να ήταν τόσο πολύ μαύρη? Όχι. Τώρα, εγώ είμαι ανοιχτή στην ιδέα του να κάνεις ό,τι γουστάρεις. Παίρνεις μια ιστορία και την φτιάχνεις, ας πούμε, γιατί δεν είπε κανείς ότι με αυτόν τον τρόπο ακυρώνεις όλα τα προηγούμενα, ας πούμε, ή τα επόμενα. Επιλέγεις εσύ να δώσεις το δικό σου το στοιχείο και άμα γουστάρεις, θα κάνεις όλα διαφορετικά. Εγώ το δέχομαι αυτό. Μια χολιγουντιανή ταινία είναι, δεν είναι κάτι σπουδαιότερο, δεν είναι ένα ντοκιμαντέρ. Παρ' όλα αυτά, δεν μπορώ να μην σκεφτώ ότι η επιλογή του Νόλαν, αν ισχύει, ξαναλέω, να βάλει μια μαύρη ηθοποιό για να παίξει την ωραία Ελένη, έχει το ίδιο κίνητρο που είχαν και άλλες τόσες ταινίες που έκαναν ακριβώς το ίδιο πράγμα, το να γίνει συζήτηση με αυτόν τον τρόπο, το να προκαλέσει από τη μία τα νεύρα, ας πούμε, κάποιον, είτε αυτών που όντως θεωρούν ότι είναι διαφορετικό από αυτό που θα περίμεναν, είτε των ρατσιστών. Και τελικά γίνεται αυτό το μπάχαλο, το οποίο προσωπικά νιώθω ότι βλάπτει μια ταινία. Προσωπικά δηλαδή δεν θυμάμαι να έχω δει μια ταινία που είχε προκαλέσει τόσο πολύ controversy για τέτοιο λόγο, δηλαδή για ανόητο λόγο, και να μου άρεσε. Εγώ προσωπικά πιστεύω ότι αυτό το κάνεις όταν φοβάσαι, ας πούμε, ότι μια ταινία δεν θα παρακολουθηθεί αρκετά. Προβληθεί αρκετά. Όχι προβληθεί, παρακολουθηθεί. Δεν θα τη δουν τόσοι πολλοί. Άρα προσπαθείς να βάλεις τη σημερινή εποχής το δράμα προκειμένου να σιγουρευτείς ότι θα τη μάθουν όλοι και έτσι να κάνεις αυτή τη δωρεάν διαφήμιση κατά κάποιο τρόπο. Δεν μου αρέσει να σκέφτομαι ότι ο Νόλαν, ένας τόσο σοβαρός σκηνοθέτης, τόσο πολύ ταλαντούχος, χρειάζεται αυτό το marketing strategy που προσωπικά το απεχθάνομαι. Παρ' όλα αυτά μπορεί να μην είναι αυτός ο λόγος του, δεν ξέρω, μπορεί έτσι να το ένιωσε, έτσι να το φαντάστηκε. Αλλά έπαιξε μέχρι και ο Άλφα αυτό το θέμα στις ειδήσεις. Το ότι ο Elon Musk το σχολίασε, μας νοιάζει. Αν το παιδικό πάρτι πρέπει να έχει ψεύτικο botox και ιαλουρονικό, τότε έχουμε βαθύ πρόβλημα πλέον ως κοινωνία. Μικρά κορίτσια 3 έως 10 ετών σε χώρους ομορφιάς να κάνουν μανικιούρ, μακιγιάζ και να πέσουν ότι βάζουν fillers και botox. Και αυτό δεν είναι αθώο, είναι βαθιά προβληματικό. Δεν είναι cute. Σε αυτές τις ηλικίες χτίζεται η εικόνα που θα έχουν μετέπειτα για τον εαυτό τους. Όταν κάνουμε παιχνίδι, το διόρθωσε το πρόσωπό σου, το μήνυμα που περνάει στα κοριτσάκια είναι δεν είσαι αρκετή όπως είσαι. Και αυτό φυτεύει πολύ ανασφάλεια. Καλά, εννοείται. Συμφωνώ και επίσης πού γίνονται αυτά τα πάρτι. Παρ' όλα αυτά, εντάξει. Ναι, βασικά το άβολο της υπόθεσης είναι ότι αυτά τα πάρτι τα έχει διοργανώσει κάποιος ενήλικας. Νομίζω αυτό είναι το χειρότερο, το ότι ένας ενήλικας σκέφτηκε ότι είναι ωραία ιδέα να βάλει θέμα στο παιδικό πάρτι ή botox. Γιατί πήγα να πω ότι εντάξει και εμείς, ξέρω εγώ, παίρναμε το μηχανικό μολύβι και κάναμε ότι άλλο να το κάνεις εσύ στο σχολείο, ας πούμε, σαν oh my god, ας είμαστε λίγο outlaws, και άλλο να σου διοργανώνουν οι γονείς σου πάρτι με θέμα εντάξει, έχω χαζέψει. Αυτά δεν αντέχω. Αυτά θέλω να πάω να μου κάνουν κάτι έτσι λίγο πιο airy. Τέλος πάντων, πολλή ώρα μιλάω. Τι να σχολιάσω τώρα τον Αργυρό στο ντοκιμαντέρ της Μελάνια. Το σχολίασα στο βίντεο του Epstein. Η ατάκα όμως δεν είναι όλα. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι δεν είναι όλα πολιτική. Μερικές φορές υπάρχει και ανάγκη για αλήθεια και έκφραση. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε. Το δεν είναι όλα πολιτική, μερικές φορές υπάρχει ανάγκη για αλήθεια, το αλήθεια που κολλάει. Το έκφραση, το ότι και καλά σου λέει ότι εγώ θέλω να εκφραστώ σαν καλλιτέχνης και δεν θέλω να με περιορίζουν οι πολιτικές πεποιθήσεις του καθενός. Απλά είναι λίγο διαφορετικό να πεις ότι βάζεις πάνω απ' όλα την ανάγκη για έκφρασή σου και την τέχνη σου σαν επιχείρημα του ότι δεν θες να πάρεις θέση, ας πούμε, σε κάποιο πολιτικό ζήτημα. Το καταλαβαίνω αυτό, αλλά αυτή η κίνηση είναι μια ξεκάθαρη πολιτική θέση, γιατί πας με αυτή την πλευρά, πας με την Guilfoyle και τον Τραμπ και την Αμερική και την Δημοκρατία. Οπότε
Δεν γίνεται να παίρνεις θέση και να λες ότι δεν παίρνεις θέση. Γιατί αυτό είναι λίγο. Κοροϊδεύεις το κοινό σου, κοροϊδεύεις τον κόσμο γενικότερα και υποτιμάς την νοημοσύνη τους. Άσχετο από ότι θεωρώ ότι όλα είναι πολιτική και θεωρώ ότι είναι περίεργο στη χώρα μας τη σημερινή εποχή ένας καλλιτέχνης να μην παίρνει θέση σε διάφορα θέματα, αλλά το δέχομαι να μην θέλει. Το δέχομαι. Γιατί μπορεί να γίνει τοξικό πολύ εύκολα και μπορεί να σε κουράσει. Και επίσης η μουσική που κάνει ο Αργυρός δεν νομίζω ότι εμπνέεται από κοινωνικά ζητήματα. Νομίζω ότι είναι ψηλό love songs. Ξαναλέω, το δέχομαι, αλλά όχι όταν έχεις πάει στο event της γυναίκας του Προέδρου της Αμερικής. Εντάξει. Τέλος πάντων, αυτά. Συνεχίστε να μου στέλνετε θέματα που θέλετε να σχολιάσω ή στο Instagram ή εδώ μπορείτε να μου περιγράψετε. Κάθε φορά τα ίδια θα λέμε. Ή στο TikTok πλέον. Και θα πούμε την επόμενη φορά. Νομίζω σήμερα δεν τελείωσε η ταινία. Γεια σας. Βγάλ' την έξω. Έχεις ζωή μέσα σου να πάρει. Βγάλ' την έξω. Μην την πνίγεις κρατώντας την εντός σου.